μαζεύεις και δεν ξέρεις για ποιο λόγο το κάνεις. Και τα δύο θα μπουν εδώ θεία. Βρισκόμαστε στο οικοτεχνικό εργαστήρι τυποποίησης και συσκευασίας τσαγιού και έχουμε δίπλα μας την υπεύθυνη και θα έλεγα με πρωτότυπες ιδέες για το χωριό μας, την Αναστασία την Ποστανίτη, όπου την ξέρουμε, Παύλα Κιωσέ, να μας μιλήσει για αυτό το, θα έλεγα, το ίαμα και όχι αφέψιμα, το τσάι του βουνού, του Ολύμπου, για την ιδέα που ξεκίνησε εδώ στο Ελατοχώρι και για τις ευεργετικές ιδιότητες του τσαγιού. Καταρχήν σας καλωσορίζουμε που ήρθατε στο εργαστήριό μας. Χαιρόμαστε πάρα πολύ. Είναι δίπλα μας ο κύριος Παπα-Νικολάου, καταγωγή από το Ελατοχώρι. Έχει επισκεφτεί σήμερα το αντάμωμα απανταχού ελατοχωρητών. Χαιρόμαστε πάρα πολύ που έχουμε τόσες πολλές καλλιτεχνικές φυσιογνωμίες από τον τόπο μας. Ναι, βρισκόμαστε σε ένα οικοτεχνικό εργαστήριο τυποποίησης τσαγιού και συγκεκριμένα του τσάι Ολύμπου. Το τσάι Ολύμπου είναι ένα προϊόν πάρα πολύ ιδιαίτερο. Είναι το τσάι του βουνού, αυτό ξέρουμε όλοι. Τσάγια όμως του βουνού υπάρχουν στα βουνά της Ελλάδος πολλά και διαφορετικά με την ίδια πάνω κάτω φυσιογνωμία. Όμως το τσάι Ολύμπου έχει αυτές τις ιδιαίτερες ευεργετικές ιδιότητες από την άποψη ότι είναι σε αυτό το βουνό. Είναι στον Όλυμπο, είναι γύρω από τις κορυφές τις υπόλοιπες του Ολύμπου που αφορούν τα πιέρια που βρισκόμαστε εμείς εδώ. Εμείς έχουμε μπει σε μια διαδικασία παραγωγής τσαγιού με φυσικές όμως διεργασίες, με βιολογικά χωράφια, δεν αντίζεται αυτό το προϊόν, άλλωστε και γι' αυτό ασχολούμαστε. Το θέμα του είναι τα χόρτα που είσαι συνεχώς πίσω από αυτά. Παρ' όλα αυτά όμως συνεχίζουμε να καλλιεργούμε με αυτόν τον τρόπο. Δεν ασχολούμαστε βέβαια μόνο εμείς με το τσάι Ολύμπου, ασχολείται και γενικότερα ο νομός και πάρα πολλοί άνθρωποι σκέφτηκαν μέσα από όλη αυτή την κίνηση να δοκιμάσουν την καλλιέργεια του τσαγιού και να πάμε σε ένα νέο προϊόν που σήμερα όλοι θέλουμε να μάθουμε και τις ευεργετικές του ιδιότητες και να το αξιοποιήσουμε όπως θα έπρεπε. Τσάι λοιπόν Ολύμπου συγκεκριμένα και κτήμα Αλθέα συγκεκριμένα που το λέμε εμείς στο δικό μας προϊόν, δεν πίνουμε απλά επειδή έχουμε αρρωστήσει ή έχουμε γρίπη. Έχουν αλλάξει τα δεδομένα, υπάρχει στην παγκόσμια βοτανολογία και έχουν γίνει αρκετές έρευνες πάνω σε αυτό. Πίνουμε λοιπόν γιατί έχει ευεργετικές ιδιότητες για την καθημερινότητά μας, είναι ένα αυλαβή τσάι, δεν μας επηρεάζει πουθενά, μπορούμε τουλάχιστον ένα φλιτζάνι την ημέρα, κάθε μέρα να πίνουμε, σαφώς και μπορούμε να πίνουμε και τσάγια γενικότερα, γιατί πρέπει να πίνουμε τσάγια. Γιατί όμως? Γιατί έχει αντιοξειδωτικά, αντιβιωτικά, προστατεύουν τον οργανισμό μας για να μην αρρωστήσουμε, βοηθούν την καλή κυκλοφορία των αρτηριών. Από έρευνα που έχει γίνει από ομάδα της Γερμανίας όμως, έχει αποδειχθεί ότι βοηθάει και στο Αλτσχάιμερ. Όλα αυτά όμως είναι ερευνητικά και εμείς τα παρακολουθούμε. Εκείνο που προτείνουμε είναι να το βάλουμε στην καθημερινότητά μας. Τα φλαβονοειδή επίσης που έχει, όλα αυτά είναι ουσίες, είναι χαρακτηριστικά μάλλον του τσαγιού που βοηθάνε πάρα πολύ τον οργανισμό. Και κατά του καρκίνου θα μπορούσα να πω, δεν θέλουμε όμως να γίνουμε γιατροί, θέλουμε να αξιοποιήσουμε αυτό το φυσικό προϊόν που είναι χάρισμα στην δική μας περιοχή και να το βάλουμε στην καθημερινότητά μας. Επίσης είναι ένα τσάι που μπορούν να το πιούν τα παιδιά, γιατί η καφεΐνη του είναι ελάχιστη, έως και καθόλου. Οι έγκυες γυναίκες. Άρα λοιπόν αξίζει τον κόπο να το βάλουμε αυτό στην διατροφή μας. Εμείς τυποποιούμε το τσάι
μέσα, βρισκόμαστε άλλωστε εδώ στο εργαστήριο τυποποίησης Τσάι Ολύμπου κτήμα Αλθέα και προσπαθούμε να του δώσουμε μια ιδιαίτερη φυσιογνωμία. Θα θέλαμε να σας δείξουμε, θα δείτε βέβαια και τη συσκευασία που έχουμε. Το τσάι πίνεται ολόκληρο. Πίνεται η τούφα, πίνεται το κλαδί, πίνεται και το φύλλο. Στις συσκευασίες μας βρίσκεται συνταγή για κρύο και ζεστό τσάι και στις αναρτήσεις μας επίσης στο Facebook θα βρείτε πάρα πολλές πληροφορίες που αφορούν αυτό το ευεργετικό προϊόν. Χαιρόμαστε για την ιδέα που ξεκινήσαμε, γιατί αυτό υπήρχε το τσάι στην περιοχή, συλλεγόταν στην περιοχή, στον Όλυμπο και γενικότερα και στα πλάγια βουνά όπως τα πιέρια. Γινόταν συλλογή από το δάσος των ανθρώπων. Τα τελευταία χρόνια όμως αυτό ξεπέρασε τα όρια που είναι πάρα πολύ κακό, γιατί έτσι θα καταστρέψουμε και την βιοποικιλότητα την οποία πρέπει να αφήσουμε στις επόμενες γενιές. Και μπήκαμε λοιπόν στη διαδικασία της παραγωγής. Πριν από κάποια χρόνια ξεκίνησαν κάποιοι άνθρωποι να το παράγουν αυτό, συγκεκριμένα εδώ στη δικιά μας την περιοχή, και θα ήθελα να το αναφέρω, ο Βασίλης ο Γκλάρας το ξεκίνησε, ο Βαρμπαβασίλης που τον λέμε εμείς εδώ, μόνος του ήταν σε αυτήν την αγορά τότε. Στην πορεία μπήκε και άλλος καλλιεργητής και εκεί που στην ουσία στις αυλές υπήρχε 200 μέτρα, 100 μέτρα κτλ. Φτάσαμε να μιλάμε για τον νομό σχεδόν σήμερα. Αν σας πω 200 στρέμματα θα σας φανεί πολύ. Όχι, γιατί θα πάει και ακόμα περισσότερο. Το θέμα μας είναι όμως να προσπαθήσουμε να το βγάλουμε στην αγορά όπως πρέπει, με τις προδιαγραφές που χρειάζεται, με τις πιστοποιήσεις που χρειάζεται, με τις σωστές συσκευασίες, για να δώσουμε την αξία που έχει το προϊόν στην πραγματική του διάσταση. Βέβαια, αυτή θα ήταν η ερώτησή μου. Με κάλυψες από την παραγωγή. Η ερώτησή μου θα ήταν πώς γίνεται η απορρόφηση στην αγορά. Υπάρχει ήδη μέχρι τώρα διαφήμιση σχετική, υπάρχουν εκθέσεις, έχουν γίνει εκθέσεις για το προϊόν. Ναι, η απορρόφηση στην αγορά. Η απορρόφηση στην αγορά είναι σίγουρα πάντα ένα δύσκολο θέμα. Παρ' όλα αυτά όμως η παγκόσμια αγορά μπορεί να δεχθεί ένα τέτοιο προϊόν. Άρα το προϊόν που παράγεται αυτή τη στιγμή είναι ελάχιστο ανά τον κόσμο που θα αναζητούσε ένα τέτοιο προϊόν για να το αξιοποιήσει. Το θέμα μας είναι ότι πρέπει να το βάλουμε κάτω από σωστές διαδικασίες, κάτω από ομάδες ανθρώπων που θα συνεργαστούν για να προωθήσουν αυτό το προϊόν σε αγορές του εξωτερικού. Εμείς βρισκόμαστε σε μια τέτοια προσπάθεια για αγορά του εξωτερικού. Δημιουργούμε όμως τις προδιαγραφές που πρέπει για αυτή την αγορά. Έχουμε συμμετέχει σε εκθέσεις. Γίνονται εκθέσεις τροφίμων όμως, γενικότερες εκθέσεις. Στο τελευταίο διάστημα, τώρα δηλαδή, γίνεται μια έκθεση ας πούμε στην Κρήτη. Γίνονται και στη χώρα μας τέτοιες εκθέσεις. Γίνονται πολύ σοβαρές εκθέσεις τροφίμων στο εξωτερικό. Αυτά όμως και με τα σημερινά δεδομένα και όπως ζούμε θέλουν έτσι κάποια κονδύλια. Προσπαθούμε σε αυτά που μπορούμε να ανταπεξέλθουμε να προχωρήσουμε. Σίγουρα όμως πολλοί άνθρωποι μας θα μπορούσαν να κάνουν πολλά πράγματα. Και αυτό που είναι αδύνατο να γίνει δυνατό. Πάντως η παγκόσμια αγορά και γενικότερα και η αγορά της Ευρώπης που θέλει προϊόντα σωστά τυποποιημένα, μπορεί να εμπιστευτεί την Ελλάδα για αυτά τα προϊόντα, όχι μόνο για το τσάι και γενικότερα για τα αρωματικά. Γιατί όμως γκρινιάζαμε ίσως, γιατί δεν γίναμε ποτέ βιομηχανική χώρα. Ναι, ίσως αυτό, σε αυτά που έχουμε να αντιμετωπίσουμε αυτούς τους καιρούς, να μας βγήκε σε καλό. Για το γεγονός ότι δεν είμαστε βιομηχανική χώρα, μας δίνει καθαρά προϊόντα στη γη. Και η χώρα μας, και ειδικά η δική μας η περιοχή, γι' αυτό και λέμε για τις ειδικές ευεργετικές ιδιότητες του Τσάι Ολύμπου, έχει όλη αυτή τη βιοποικιλότητα και όλο αυτό τις κλιματικές αλλαγές που ξεκινάει από το ύψος του βουνού που έχει αλπική ζώνη και φτάνει μέχρι την Πεδιάδα. Με μια μισή ώρα ανάβαση, ας το πω. Άρα λοιπόν έχουμε εδώ από όλο τον κόσμο μια τεράστια συλλογή αρωματικών φυτών που αν γυρίσουμε να την προσέξουμε είναι ένας θησαυρός. Ευχαριστώ πολύ και για την ενημέρωση και να δείξουμε προς τα έξω και εμείς όσο μπορούμε να βοηθήσουμε να πάει μπροστά ο τόπος μας, αλλά και περισσότερο να προωθηθεί ένα προϊόν, να φύγουμε πλέον από τα χημικά και να πάμε στα φυσικά. Έτσι. Εμείς με αυτή την προσπάθεια που κάνουμε εδώ, σε αυτόν τον χώρο, εκτός από το ότι είναι το οικοτεχνικό εργαστήρι,
Μπήκαμε σε αυτή τη διαδικασία να δημιουργήσουμε μία έκθεση που θα αφορά τόσο το τσάι αλλά και γενικότερα τα αρωματικά και φαρμακευτικά φυτά της περιοχής μας, φτιάχνοντας ένα βοτανολόγιο, ένα herbarium όπως το ξέρουμε. Και επειδή ακριβώς είμαστε σαν ελαττοχώρη, ένα αγροτοτουριστικό χωριό, προσπαθούμε να μπλέξουμε αυτή τη φυσιογνωμία του τόπου μας, δίνοντας το έναυσμα σε ανθρώπους που θα επισκεφθούν την περιοχή μας να δουν μια έκθεση, η οποία το επόμενο χρονικό διάστημα την οποία θα κοινοποιήσουμε σε ποιο χρόνο θα μπορεί να την επισκέπτεται κανείς ή όταν είναι κάποιο group, με μια επαφή που θα μπορούμε να έχουμε να ανοίγουμε για να βλέπουν ποια είναι η φυσιογνωμία της περιοχής μας και συνεχώς να μειούμε τις επόμενες γενιές για ό,τι αφορά τα φυτά. Ευχαριστώ και πάλι.